Κύριε Αβδελά, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Ναυτεμπορικής. Καλημέρα σας. Ποια είναι η κατάσταση, παρακαλώ. Σας ακούω. Ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή, πώς διαμορφώνονται οι ισορροπίες στις τιμές των ακινήτων, οι οποίες καταγράφουν συνέχεια αυξητικές τάσεις? Κοιτάξτε, και για το πρώτο τρίμηνο του 2025, παρόλο που δεν έχουν βγει επίσημα στοιχεία από την Τράπεζα της Ελλάδας, από τα δικά μας στοιχεία, είτε σαν Remax Elite είτε της γενικότερης αγοράς, βλέπουμε ότι η τάση εξακολουθεί να είναι ανωδική, αλλά με χαμηλότερο ρυθμό ανόδου. Τι τάξη? Δεν είναι, ας πούμε, της τάξης του 8. Στα δικά μας στοιχεία είναι γύρω στο 3,7. Ενώ το αντίστοιχο περσινό τρίμηνο με τρίμηνο ήταν γύρω στο 7,8. Αλλά αυτό δείχνει, είναι προφανές ότι θα πρέπει να υπάρχει μια, όχι διόρθωση, απλώς μια, δεν μπορεί να έχουμε τους ίδιους ρυθμούς ανάπτυξης κάθε χρόνο, γιατί ήδη οι τιμές είναι, όπως είπατε, πολύ ψηλές. Βέβαια, δεν απευθυνόμαστε στο κοινό, από ό,τι φαίνεται δεν είναι το κοινό μας μόνο οι Έλληνες. Ακριβώς. Το κοινό μας είναι, όπως το είπατε πριν, γύρω στο 70% Έλληνες και 30% ξένοι πλέον, το οποίο δεν υπήρχε πρώτης κρίσης του 8 σαν στοιχείο. Λέτε 70% αγοραστές είναι Έλληνες, 30% είναι ξένοι. Τώρα, η αύξηση των τιμών των ακινήτων, η οποία συνεχίζει αυξανόμενη, αλλά με ρυθμό ο οποίος είναι όλο και μικρότερος, τι δείχνει? Δείχνει μια κόπωση της ζήτησης, και είναι αυτό μια τάση που θα τη δούμε να εμφανίζεται και στα επόμενα τρίμηνα του 2025. Πώς αναμένετε να εξελιχθεί? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό δεν είμαστε προφήτες, γιατί αν ήμασταν προφήτες θα ξέραμε τις αγορές από πριν και θα ήμασταν ίσως όλοι πλούσιοι. Αλλά κοιτώντας τα ιστορικά στοιχεία, προσπαθείς να προβλέψεις τα μελλοντικά στοιχεία. Να πω κάτι, επειδή δεν έχει καμία σχέση, όπως είπα, η αγορά του 2018, αν θεωρήσουμε σαν ορόσημο το 2018 ότι ξεκίνησε η άνοδος των τιμών. Το 2017 νομίζω ήταν οι χαμηλότερες τιμές μέσα στην κρίση. Το 2017 ήταν οι χαμηλότερες τιμές, που είχαμε χάσει το 44,5% περίπου των αξιών μεσοσταθμικά, και από τότε μέχρι σήμερα, δηλαδή μέσα στα 9 χρόνια, έχουν ξαναβρει τιμές, τουλάχιστον Αθήνα-Θεσσαλονίκη και νησιά, τα γνωστά νησιά, τέλος πάντων, που έχουν την κινητικότητα, έχουν φτάσει στις τιμές του 2008. Όχι η υπόλοιπη Ελλάδα. Η υπόλοιπη Ελλάδα υπολείπεται γύρω στο 10% από τις τιμές του 2008. Αλλά τώρα είναι ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό πολύ καλύτερο από το 2008. Τότε τα δάνεια που δίνανε οι τράπεζες ήταν γύρω στα 10 δισεκατομμύρια το χρόνο, ενώ τώρα δίνονται γύρω στο 1 δισεκατομμύριο. Σημαίνει δηλαδή ότι το χρήμα το σημερινό είναι πραγματικό χρήμα και όχι fake, αλλά τέλος πάντων δεν είναι δανεικό χρήμα. Αυτό σημαίνει ότι έχει ακόμα αντοχές η αγορά. Έχει ακόμα και αντοχές, βέβαια. Να πούμε ότι για να ερμηνεύσουμε τώρα τα νούμερα πώς βγαίνουν, πώς είναι δυνατόν ένα μέσο σπίτι που πουλιάται γύρω στα 3.200 με 3.500 σε μεσοαστικές περιοχές, που σημαίνει 350.000, αν θες να πάρεις ένα σπίτι 100 τετραγωνικών, 350.000, πώς βγαίνει, πώς αγοράζεται από τους Έλληνες όταν το εισόδημά τους είναι υποπολαπλάσιο της αύξησης των τιμών. Δηλαδή χρειαζόμαστε γύρω στα 30 χρόνια χωρίς να αγοράσεις τίποτα για να πάρεις ένα σπίτι, όταν κάποτε στα 10 με 15 χρόνια αγοράσεις σπίτι. Πολύ ενδιαφέρον το ερώτημα. Πώς το απαντάτε? Ναι, αυτό είναι ένας γρίφος. Και να πω και κάτι άλλο, γιατί το ένα παρασύρει το άλλο. Οι πωλήσεις και τα ενοίκια πάνε αυτή τη στιγμή, έχουν βρει το ίδιο σημείο με το 2008. Δηλαδή οι τιμές τους είναι περίπου ίδιες με το 2008 και στα ενοίκια και στις πωλήσεις. Το θέμα είναι όμως, τότε υπήρχε μια βαλβίδα αποσυμπίεση, όπως τα λέγαμε, που ήταν τα δάνεια, που εγώ λέω κακώς, δινόντουσαν με τόση ευκολία τα δάνεια τότε. Όμως ήταν μια βαλβίδα αποσυμπίεση, γιατί ο άνθρωπος, όταν έβλεπε ότι η δόση του δανείου θα ήταν ίδια με το ενίκιο, έβρισε σε καταφύγιο το δανεισμό.
οι τράπεζες ήταν πολύ πιο ελαστικές στο να σου δίνουν δάνεια. Οπότε λέει για ποιο λόγο να μην δίνω τα χρήματα, τουλάχιστον να λέω ότι είναι δικό μου το σπίτι, από το να τα δίνω σε ένα τρίπιο κουβά. Έτσι λοιπόν μπήκαν όλοι στην φιλοσοφία της αγοράς, αλλά τότε ήταν πολύ πιο εύκολη η είσοδος στο πιστωτικό σύστημα. Ακριβώς. Ενώ τώρα οι τράπεζες λένε μεν ότι δίνουν δάνεια, αλλά τα κριτήρια τους είναι πολύ δύσκολα για να σας δώσουν δάνειο. Δεν είναι τυχαίο που σας λέω ότι δίνουν 1 δισεκατομμύριο όταν δίνανε κάποτε 10 δισεκατομμύρια. Σωστά, μα είναι και μεγάλο ζήτημα αυτό το θέμα της πιστωτικής επέκτασης, όχι μόνο για την απόκτηση ενός ακινήτου και στέγης, αλλά συνολικά για την οικονομία. Μάλιστα, ένα από τα προγράμματα χορήγησης στεγαστικών δανείων με ευνοϊκούς όρους είναι το Σπίτι μου 2. Και θέλω να σας ρωτήσω πώς 3 παράγοντες που από κάποιους ερμηνεύονται ως πηγές διαστρέβλωσης της αγοράς, αλλά και από κάποιους άλλους ερμηνεύονται σαν καταλύτες για την περαιτέρω ανάπτυξη του κλάδου, δηλαδή το πρόγραμμα Σπίτι μου 2 για τη χορήγηση στεγαστικών δανείων, το πρόγραμμα της Golden Visa, αλλά και οι βραχυχρόνιες μισθώσεις, ποια είναι η εκτίμησή σας για τις επιπτώσεις που φέρνουν στις τιμές των ακινήτων? Ναι, να πούμε κάτι, πολύ σωστά το είπατε, ότι αυτά τα 3, ας το πούμε, εργαλεία, Airbnb και Golden Visa, όλα αυτά ξεκίνησαν από την αύξηση του τουρισμού. Μην ξεχνάμε, το 2013 περίπου ξεκίνησαν αυτά τα εργαλεία να αναπτύσσονται. Ήταν ένα σωσίβιο για την ελληνική οικονομία. Είναι αλήθεια, ήταν ένα σωσίβιο για την ελληνική οικονομία, όμως τείνει να γίνει ο βρόγχος για τους Έλληνες πολίτες. Δηλαδή ένα καλό κίνητρο που ήταν τότε και το Airbnb και η Golden Visa που βοήθησε την οικονομία και τράβηξαν οι τιμές προς τα πάνω, έφτασε τώρα πλέον να απειλεί την κανονικότητα των ανθρώπων. Γιατί όταν βλέπετε είμαστε πρώτοι αυτή τη στιγμή σε όλη την Ευρώπη, που το 30%, πάνω από το 30% των εισοδημάτων μας το δίνει το 52% των ανθρώπων στη στέγη, είναι τελείως ανορθόδοξο και είμαστε μακράν του, αν εξαιρέσουμε το Λουξεμβούργο που είναι το δεύτερο, που για κάποιο λόγο δεν έχω αυτή τη στιγμή την απάντηση, για κάποιο λόγο από εκεί που ήταν στο 5% πήγε στο 30%, ανέβηκαν οι τιμές στο Λουξεμβούργο τα τελευταία χρόνια, δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά εν πάση περιπτώσει η επόμενη, φανταστείτε ότι η Κύπρος, η οποία είναι τελευταία στην ομάδα των 20, η Κύπρος είναι τελευταία, δίνει το 3%. Εμείς δίνουμε το 30% από τα εισοδήματά μας και η Κύπρος δίνει το 3%. Ας πάμε να ρωτήσουμε τι κάνουν οι Κύπροι. Οπότε, κάνουν διαφορετικά από εμάς. Οπότε εσείς αυτό που θα είχατε σαν πρόταση για τον μετριασμό του στεγαστικού θέματος είναι η παραμετροποίηση στο ρυθμιστικό πλαίσιο για την Golden Visa ή η ακύρωση αυτής της δυνατότητας? Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι εύκολη απάντηση. Θα μπορούσαν να βγουν καταρχήν να πούμε ότι υπάρχουν γύρω στα 35% αδιάθετα σπίτια αυτή τη στιγμή, αυτό που λέμε τα κενά σπίτια, τα οποία ας μας πούνε ποια είναι αυτά τα κενά σπίτια, ποιος τα έχει. Αυτά τα κενά σπίτια είναι σε ιδιώτες ή αναφέρεστε στα κενά ακίνητα του δημοσίου? Όχι, κενά ακίνητα ιδιωτών, οι οποίοι αρβαλό ερμηνεύεται ότι είναι παλιά σπίτια εγκαταλειμμένα, αλλά σαν νούμερο είναι τεράστιο. Για φανταστείτε, έστω και να δίνανε κίνητρα για κάποια από αυτά να βγαίνουν στην αγορά, σίγουρα θα ήταν μια εκτόνωση. Άρα ένα είναι αυτό. Δεύτερον είναι ίσως να σκληρύνουν τα μέτρα για τα Airbnb, να μην γίνεται αυτός ο κανιβαλισμός. Και η Golden Visa, να σας πω κάτι, στις τιμές που έχει πάει με τους 800.000 στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη και σε νησιά των 3.100 κατοίκων, δεν νομίζω ότι είναι κίνδυνος η Golden Visa. Τότε που ήταν στις 250.000 ήταν άλλη. Ναι, γιατί επί της ουσίας καλύπτει ακίνητα στα οποία ούτως ή άλλως δεν θα είχε πρόσβαση ένα μέσο ελληνικό νοικοκυριό. Τώρα, κλείνοντας, κύριε Αβδελά, θα ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή είπατε ότι το 30% των αγοραστών είναι ξένοι επενδυτές, αν βλέπετε το τεράστιο ενδιαφέρον το οποίο επιδεικνύουν αυτοί για την ελληνική αγορά του real estate, αν προβλέπετε, αν εκτιμάτε ότι θα συνεχιστεί λόγω και των ισορροπιών που διαμορφώνονται στην ελληνική αγορά του real estate, που
μάλλον όπως το περιγράφετε κι εσείς, πάμε προς ένα περιορισμό των βραχυχρόνιων μισθώσεων, πάμε σε ένα περιορισμό, σε ένα πιο περιοριστικό πλαίσιο για την Golden Visa. Θα συνεχίσουν οι ξένοι επενδυτές να έχουν ενδιαφέρον για τα ελληνικά? Κοιτάξτε, η Ελλάδα εξακολουθεί και παραμένει, και δεν το λέω αυτό, είναι και από στατιστικές και από άρθρα ξένων εφημερίδων και δικτύων, στα οποία η Ελλάδα παραμένει ακόμα από τις πιο φτηνές χώρες, τουλάχιστον στην Ευρώπη. Για την αγορά. Πρέπει να είμαστε τρίτη πιο φτηνή χώρα ακόμα. Έχει δηλαδή περιθώριο να έρθουν και άλλοι ξένοι και άλλοι. Καταρχήν να πούμε κάτι άλλο, ότι άλλαξε και τελείωσε η Αθήνα, ειδικά αν επικεντρωθούμε και στην Αθήνα, που έγινε τουριστικός πλέον προορισμός, ενώ ήταν, ας το πούμε, σαν διαμετακομιστικό κέντρο η Αθήνα, τώρα έχει γίνει προορισμός. Όπως είναι στο Παρίσι, στο Λονδίνο για 3 μέρες, 4 και κάθεσαι, έτσι έχει γίνει πλέον και η Αθήνα. Αυτό πυροδοτεί, όπως καταλαβαίνετε, τους επιχειρηματίες, δίνει κίνητρα για να βγάλουν στην αγορά ακίνητα για βραχυχρόνια μίσθωση προφανώς, και όχι στην μακροχρόνια μίσθωση. Ακριβώς. Άρα, αν με ρωτάτε, θα πρέπει να υπάρξει μια τομή και βρίσκοντας τους πόρους από αλλού. Και όχι δηλαδή από τη μια μεριά να πας να φτιάξεις κάτι και να χαλάσεις κάτι άλλο που έχει δομηθεί, γιατί κακά τα ψέματα το ΑΕΠ ανέβηκε χάρη στον τουρισμό και τα συνεπακόλουθα του τουρισμού. Τώρα μην πας και κόψεις και την αγοραστική δύναμη των ξένων, δυστυχώς. Ναι. Κύριε Αυδελά, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Στο κανάλι της Ναυτιοπορικής. Καλή Ανάσταση ευχόμαστε.